Λοιπόν, καταρχήν να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την παρουσία σας εδώ. Για μία ακόμη φορά αποδέχεστε αυτή την ετήσια πρόσκληση που κάνει ο Ακτικός Σύλλογος Ιστιοπλοίου Ανοιχτής Θάλασσας της Ρόδου με αφορμή τον επόμενο κορυφαίο αγώνα που διεξάγεται στα νερά μας. Σίγουρα ο κορυφαίος αγώνας του τοπικού συλλόγου. Σίγουρα ο κορυφαίος αγώνας από πλευράς Ένωσης Μετοχών στη χώρα μας. Και από τους μεγαλύτερους που διεξάγεται και πραγματοποιείται κάθε καλοκαίρι εδώ στην νότιο-ανατολική Ευρώπη και γενικότερα στη Μεσόγειο. 28ο Rhodos Cup ή Rhodos Cup 2025. Όπως και να το ονομάσετε, αυτός είναι ο αγώνας, αυτός είναι ο Διεθνής Τοπικός Αγώνας που διοργανώνει ο Ασιάθ Ρόδου μαζί με την Περιφέρεια Νοτιού Αιγαίου, με συνδιοργανωτές το Δήμο της Ρόδου, το Επιμελητήριο της Δωδεκανήσου και μία πλειάδα χορηγών και υποστηρικτών που από την πρώτη στιγμή αγκάλιασαν αυτή εδώ την προσπάθεια. Μαρίνα Ρόδου, Μαρίνα Κο, Ψαρομπάς Maritime Services είναι οι χορηγοί, υποστηρικτές, όχι μόνο επιχειρήσεις, αλλά και οι Δήμοι Κο, Καλύμνου, Νησίρου, Χάκης, τα λιμενικά ταμεία Κο και Νοτιού Δωδεκανήσου. Καταλαβαίνετε όλοι αυτοί εμπλέκονται είτε έτσι κι αλλιώς, όλοι αυτοί έχουν αγκαλιάσει αυτή εδώ την προσπάθεια που διεξάγεται για 28η χρονιά. Σε αυτή εδώ την συνάντηση, τι κάνει ο Ασιάθ Ρόδου? Παρουσιάζει, αναφέρεται στον αγώνα και παρουσιάζει πώς είναι ο φετινός αγώνας, αναφέρεται στις διαδρομές, αναφέρεται στις ημερομηνίες, αλλά φέτος θα υπάρξει και ένα παραπάνω στοιχείο το οποίο θέλω να πω ότι χαρακτηρίζει τον 28ο αγώνα, το 28ο Rhodos Cup, και είναι ότι εντάσσεται στην Ναυτική Εβδομάδα 2025. Ναυτική Εβδομάδα είναι από τις 29 Ιουνίου έως και τις 6 Ιουλίου. 6 Ιουλίου είναι η πρώτη μέρα στην πραγματικότητα χωρίς να έχει ξεκινήσει κανένα πράξη, ωστόσο συμπεριλαμβάνεται στις ημερομηνίες του Rhodos Cup 2025, οπότε εντάσσεται στην Ναυτική Εβδομάδα με απόφαση του Διοικητικού Συμβουλίου του Ασιάθ Ρόδου και σαφώς συμφωνία με το Λιμεναρχείο και γενικότερα το Υπουργείο Ναυτιλίας και το Πολεμικό Ναυτικό, όπως εντάχθηκε και ο αγώνας ο τελευταίος που έγινε το Σαββατοκύριακο, για τον οποίο δεν σας έχουμε ενημερώσει ακόμα, αλλά θα γίνει μετά από αυτό εδώ, όσον αφορά τα αποτελέσματα στις παράκτητες διαδρομές που πραγματοποιήθηκαν εδώ στη θαλάσσια περιοχή του νησιού του Ρόδου. Στο πάνελ, πρόεδρος του Ακτικού Συλλόγου στο Πλοίο Ανοιχτής Θάλασσας της Ρόδου, κ. Σταμάτης Σταύρας, που είναι ο οικοδεσπότης αυτής της συνάντησης. Στα δεξιά του ο Αντιδήμαρχος Ρόδου σε θέματα επικοινωνίας, έχει άμεση σχέση με εμάς, ο κ. Γιώργος Πάτας. Στα αριστερά του κυρίου Σταύρα είναι ο κ. Χριστόφορος Χαρίσης, ο Διευθυντής της Μαρίνας Ρόδου, η οποία τρέχει τώρα μεταξύ μας. Θα τρέχει όσο περνάνε οι μέρες και θα τελειώνει ο αγώνας, τρέχει περισσότερο, ειδικά την τελευταία μέρα. Δεν το βρει κανείς τον κύριο Χαρίση, γελάει και δεν το ξέρει. Και στο πάνελ και ένα στέλεχος, ένα μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Ασιάθ Ρόδου, ο Γιώργος Καραχανής, που είναι πρόσωπος του Επιμελητηρίου της Δωδεκανήσου. Ο λόγος στον πρόεδρο του Ασιάθ Ρόδου για το δικό του χαιρετισμό και τα δικά του θέματα που έχει ετοιμάσει για σας, για μας μάλλον σήμερα. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για άλλη μια φορά, για 28η φορά, όσον αφορά το Rhodos Cup, για την παρουσία σας και την ουσιαστική βοήθειά σας. Να ξεκινήσω έτσι από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης που μας στηρίζουν όλο το έτος, όλα αυτά τα χρόνια, και τους παρευρισκόμενους επίσημους οι οποίοι βοηθούν τόσο δυναμικά και ουσιαστικά να μπορούμε να στηριχθούμε ακόμη και αυτές τις δύσκολες χρονιές. Πριν λίγα χρόνια είχαμε την πανδημία, τώρα έχουμε τους πολέμους, έχουν επηρεάσει πολύ τις συμμετοχές. Να φανταστείτε ότι από τα 30 με 40 ρώσικα σκάφη τώρα οι συμμετοχές είναι ελάχιστοι και ελάχιστοι είναι αυτοί οι οποίοι συμμετέχουν σε σκάφη τα οποία δεν φέρουν βέβαια τη σημαία τη Ρώσικη ούτε της Λευκορωσίας ούτε της Ουκρανίας. Όμως όλοι αυτοί οι οποίοι
μπορούν να μπουν νόμιμα στην χώρα μας, εμείς πρέπει να τους δεχτούμε ανεξάρτητα, όχι ως κάποιοι, επαναλαμβάνω, τις σημαίες, αλλά ως αθλητές οι οποίοι έχουν έρθει και στο παρελθόν. Και φέτος έχουμε τέτοια άτομα. Είναι επίσης ουσιαστική η βοήθεια των Δήμων στα νησιά που προσεγγίζουμε, στους προορισμούς αυτούς. Η Χάλκη είναι ένας νέος προορισμός και φάνηκε από την αρχή ότι από πέρσι δηλαδή ότι θα πηγαίναμε πολύ καλά και όντως με τη ρεγκάτα στόλισε το τελείωμα σχεδόν της ρεγκάτας και έτσι φέτος ευελπιστούμε ότι θα έχουμε κάτι ανάλογο. Όλη αυτή η προσπάθεια που γίνεται από όλους μας, τόσο του ΔΣ όσο και των μελών του Συλλόγου, αλλά και της περιφέρειας που οικονομικά ενισχύει και ουσιαστικά τον αγώνα αυτόν, με αποτέλεσμα να μπορεί να ανταποκριθεί η διοργάνωση στις δαπάνες οι οποίες απαιτούνται προκειμένου να έχουμε έναν σοβαρό και ασφαλή αγώνα. Είναι ο Δήμος Ρόδου επίσης, οι Μαρίνες της Ρόδου και της ΚΟ. Να πω ότι ο Δήμος Ρόδου μέχρι και πέρσι στήριζε ουσιαστικά το Ρόδοσκάπ, όμως αντιλαμβανόμαστε το τεχνοοικονομικό πρόβλημα και εμείς όμως δεν πάμε να διαφημίσουμε και τον Δήμο Ρόδου, γιατί είμαστε στον τόπο που γίνεται ο αγώνας αυτός. Όσον αφορά το διευθυντή της Μαρίνας, ο οποίος είναι πρόθυμος να βοηθήσει σε οτιδήποτε έχει σχέση με τη θάλασσα, μας έχει βοηθήσει επανειλημμένος. Σε λίγες μέρες, κύριε Χαρίση, έχουμε πάρει το Aegean 600. Έχουμε δηλώσει ότι όσο θα συναντηθούμε και όσο θα είμαστε στη Ρόδο θα βοηθήσουμε τον αγώνα αυτό, γιατί είναι ένα από τους ελάχιστους δυνατούς αγώνες που εκπροσωπείται η Ελλάδα στο εξωτερικό. Ανεξάρτητα το ότι μπορεί να συμβαίνει σε αυτούς τους αγώνες, είναι επόμενο, θα μπορούσε να έχει συμβεί και σε άλλους μικρότερους αγώνες, όμως δεν κατακρίθηκαν ούτε τα θέματα ασφαλείας, τα οποία τηρούνται, αλλά απεδείχθη ότι ο ανθρώπινος παράγοντας θα πρέπει να φροντίζει για τον ίδιο τον εαυτό, να είναι και ο ίδιος ασφαλής δίπλα στους υπόλοιπους μέλη του πληρώματος του κάθε σκάφους. Θέλω να ευχαριστήσω όπως σας είπα, τους Δήμους, τους υποστηρικτές, το Καλύνα Γιώτινγκ Τσουκαλάς που είναι νέος φέτος και θα προσφέρει τα κρασιά, το Κώστα Λίδια Hotels, η Παντένιους, νέος χορηγός, Άρχον Γιώτινγκ, νέος χορηγός και ο Σαλαφούρη, την εταιρεία Σαλαφούρης ΑΕ. Να ευχαριστήσω και όλους εσάς που παρευρίσκεστε και τον συντονιστή της ημέρας, τον Γιώργο τον Αθανασίου, που όλα αυτά τα χρόνια είναι στο πλευρό του Συλλόγου. Εύχομαι οι συμμετοχές που σήμερα είναι 32, αλλά πιστεύουμε ότι θα φτάσουμε τα 40 και θα είναι ένας καλός αριθμός συμμετοχών για την κατάσταση που επικρατεί. Μέχρι τελευταία στιγμή, όπως ξέρετε, τα σκάφη έχουν δικαίωμα να δηλώσουν, είναι μέχρι την Κυριακή, 6 του μηνός. 7 εκκινούμε από την Κάλυμνο. 6 του μηνός όμως είναι και η λήξη της ναυτικής εβδομάδας, όπου το Ρόδοσκάπ συμμετέχει και στην ναυτική εβδομάδα και με το Ρόδοσκάπ. Έχοντας την τελετή λήξη της ναυτικής εβδομάδας, έχουμε την άλλη μέρα εκκίνηση του αγώνα. Είμαι σίγουρος ότι όλα θα πάνε καλά. Θα ήθελα να ευχαριστήσω εκ των προτέρων την Επιτροπή Αγώνα
και την Επιτροπή Ενστάσεων. Όπως ξέρετε, συμμετέχουν όλα αυτά τα χρόνια διεθνείς κριτές, οι οποίοι εκτός του ότι είναι στις προδιαγραφές του κάθε διεθνούς αγώνα, ψάχνονται και επιθυμούν να έρθουν κάθε χρόνο στην περιοχή μας, στον αγώνα αυτό, γιατί όλο το σύστημα δουλεύει καλά και σωστά, αλλά περνούν και καλά. Είναι πολύ σημαντικό να έχουμε φίλους οι οποίοι, αλλοδαπούς, οι οποίοι να θέλουν να έρθουν. Επίσης, η γείτονα χώρα συμμετέχει ενεργά, μέχρι στιγμής είναι 5 ή 6 σκάφη, και οι οποίοι τα τελευταία χρόνια δραστηριοποιούνται και τουριστικά, δηλαδή με τα λεγόμενη charter, έχουν έρθει τόσο κοντά μας που κάνουν εκδρομές στην περιοχή μας. Στον αγώνα θα έχουμε και σκάφη από την Τουρκία, τα οποία είναι επανδρωμένα με άτομα τα οποία έχουν νοικιάσει το σκάφος για να συμμετάσχουν στο ρόδοσκάφο. Ένα μεγάλο ευχαριστώ και καλή επιτυχία. Ευχαριστώ τον κύριο Σταύρα. Πριν δώσω τον λόγο στον επόμενο μιλώντα, θα πρέπει να πω το εξής, μάλλον να υπενθυμίσω το εξής και να σας πω κάτι καινούριο. 6 του μηνός τελειώνει η ναυτική εβδομάδα 2025. 7 του μηνός ξεκινάει το Rhodos Cup 2025. 5 Ιουλίου 2025 έχει γενέθλια ο κύριος Πάντας, στον οποίο έτσι δεν είπατε Νοεμβρίου, Ιουλίου. Θα πετέτε κάτω. Ενώ τι γίνεται. Σύμπτωση όλα. Ναι, με αυτό λέει, αυτό ήθελα, τριπλέτα λέει ημερομηνίες. Ευτυχώς γιατί μου το είπες νωρίτερα να ξεκινούσε να συζητάω. Λοιπόν, πέρα από την πλάκα, δίνω τον λόγο στον Αντιδήμαρχο του Ρόδου, τον κύριο Πάτα, ο οποίος είναι Αντιδήμαρχος Ενημέρωσης, οπότε καταλαβαίνετε, αυτό που κάνουμε σήμερα είναι ενημέρωση στην πραγματικότητα. Ενημέρωση των συντακτών, αθλητικών συντακτών, δημοσιογράφων που καλούνται να μεταφέρουν όλα αυτά τα οποία ακούνε σήμερα στους αναγνώστες, τηλεθεατές και στους ακροατές. Οπότε ο κύριος Πάντας σίγουρα θα έχει να μας πει κάτι περισσότερο. Ευχαριστώ πολύ. Αξιότιμοι διοργανωτές, εκπρόσωποι των μέσων μαζικής ενημέρωσης, αγαπητοί φίλοι της ιστιοπλοείας, εκ μέρους του Δήμου Ρόδου και του Δημάρχου μας, του κ. Αλέξανδρου Πολιάδη, σας καλωσορίζω θερμά στη σημερινή συνέντευξη τύπου για τον Διεθνή Ιστιοπλοϊκό Αγώνα Rhodos Cup 2025, μια διοργάνωση που τιμά το νησί μας και αναδεικνύει το Αιγαίο ως σημείο συνάντησης πολιτισμών, θαλάσσιας περιπέτειας και συνεργασίας. Η Ρόδος, με τη μακραίωνη ναυτική της παράδοση και το μοναδικό φυσικό της κάλος, αποτελεί ιδανικό φόντο για μια διοργάνωση τέτοιου βεληνικούς. Το Rhodos Cup δεν είναι απλώς ένας αθλητικός αγώνας, είναι μια γιορτή της θάλασσας, της φιλίας και της εξωστρέφειας. Ως Δήμος Ρόδου, στηρίζουμε με συνέπεια δράσεις που ενισχύουν το τουριστικό προφίλ του τόπου και συμβάλλουν στην πολιτιστική και αθλητική του προβολή. Η συνδιοργάνωση με το δραστήριο και καταξιωμένο Σύλλογο Εστιοπλών Ανοιχτής Θάλασσας Ρόδου, γνωστά ΣΙΑΤ, αποτελεί ένα ακόμα δείγμα της δυναμικής συνεργασίας της τοπικής αυτοδιοίκησης με τους ενεργούς φορείς της κοινωνίας. Θερμά συγχαρητήρια σε όλους όσοι εργάστηκαν για την πραγματοποίηση του αγώνα, από την Οργανωτική Επιτροπή έως τους εθελοντές και τους συμμετέχοντες από την Ελλάδα και το εξωτερικό. Εύχομαι ολόψυχα καλή επιτυχία στη διοργάνωση, καλές θάλασσες στους ιστιοπλώους μας και πολλές ακόμη τέτοιες πρωτοβουλίες που ενώνουν τη Ρόδο με τον κόσμο. Σας ευχαριστώ. Επί τη ευκαιρία, κύριε Αντιδήμαρχε, θα ήθελα να μεταφέρετε στο Δήμαρχό μας την υπόσχεση την οποία μας δώσατε να παραδώσουμε το γραφείο στο Μαντράκι για να πάρουμε ένα άλλο και κάναμε το ανάλογο αίτημα όπως μας υποδείξατε. Θα θέλαμε να κρατήσετε την υπόσχεσή σας, διότι πρέπει να ξέρετε ότι αυτό το γραφείο που παραδώσαμε αποτέλεσε σταθμό για την Αιτζία Ρεγκάτα και τις εκδηλώσεις που έγιναν εκεί. Όμως, εφόσον εκκρίθη αναγκαίο και απαραίτητο, αμέσως παραδώσαμε το κλειδί και το χώρο. Με την υπόσχεση ότι θα μας δώσετε τον άλλο χώρο
ο οποίος είναι περίπου απέναντι από το σούπερ μάρκετ. Μας είναι απαραίτητο αυτό το γραφείο για πάρα πολλούς λόγους και λόγω του ότι ένα τέτοιο γραφείο έχει την ιστορία του, θα το θέλαμε. Ευχαριστώ. Ο λόγος στον κύριο Χριστόφορο Χαρίση, που είναι ο Διευθυντής της Μαρίνα Δρόμου. Καλημέρα σε όλους. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Πρόεδρε, για μια ακόμα χρονιά είμαστε εδώ μαζεμένοι όλοι μαζί για να συζητήσουμε, να ανακοινώσετε και να καλωσορίσουμε το 28ο φέτος Rhodos Cup, που λαμβάνει μέρος στο νοτιοανατολικό Αιγαίο, ξεκινώντας από την ΚΟ, όπως κάθε χρόνο, και καταλήγοντας στη Μαρίνα της Ρόδου. Για μια ακόμα χρονιά είναι σημαντικό να τονίσουμε τι προσφέρει ο αγώνας, πέραν της ευχαρίστησης που παίρνουν τα πληρώματα και οι καπετάνοι των σκαφών. Είναι η προσφορά στην τοπική κοινωνία, στην τοπική οικονομία, όλες οι εμπειρίες που μπορούν να έχουν ανταποδοτικό όφελος στον τουρισμό μας, αλλά και φέτος είναι ακόμα πιο σημαντικό να τονίσουμε και την ισχυροποίηση του αγώνα χρόνο με τον χρόνο, κυρίως εξαιτίας των γεγονότων που συμβαίνουν στην περιοχή του κόσμου, στην οποία τυχαίνει να ζούμε και είμαστε και ευλογημένοι, αλλά δυστυχώς γύρω μας συμβαίνουν πολλά και διάφορα. Όλες οι επιπτώσεις από τα προβλήματα που έχουν προκύψει με τον πόλεμο στην περιοχή της Μέσης Ανατολής, αλλά εσείς παρόλα αυτά δεν το βάζετε κάτω και κάθε χρόνο ο Σύλλογος καταφέρνει και συντηρεί αυτόν τον αγώνα και προσπαθεί να δείξει τη σημασία του. Εμείς, όπως έχω πει πολλές φορές από την πλευρά μας, και εγώ προσωπικά στηρίζουμε το Rhodos Cup, με ό,τι μπορεί να σημαίνει αυτό, και ευελπιστούμε για μια ακόμα επιτυχημένη εκδήλωση και αγώνα για το 2025. Μεγάλη χαρά, λοιπόν, τη συμμετοχή μας και τη στήριξη μας στον αγώνα και ευελπιστώ και τα επόμενα χρόνια να μπορέσετε να αυξήσετε το στόλο των σκαφών που θα συμμετέχουν, ξεπερνώντας όλα αυτά τα προβλήματα που αναφέραμε. Καλή επιτυχία και καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε. Να πούμε ότι η εκδήλωση απονομής των επάθλων, η τελετή λήξης, θα γίνει στην Μαρίνα, σε χώρο που μας έχει υποδείξει ο κ. Χαρίσης, και η επιτυχία είναι δεδομένη και ο χώρος είναι ο καταλληλότερος που θα μπορούσε να γίνει αυτή η τελετή λήξης. Ευχαριστώ. Το κύριο Πνεύμα. Εκπροσωπώντας το επιμελητήριο της Δωδεκανήσου και αλλάζοντας την ιδιότητά του, ο Γενικός Γραμματέας του ΑΣΙΑΘ Ρόδου, ο κ. Γιώργος Καραχανής, έχει τον λόγο. Θέλω να ευχαριστήσω για την πρόσκληση ως μέλος του ΕΒΕ και να στείλω τους χαιρετισμούς του Προέδρου, του Γιάννη του Πάπου, ο οποίος και σαν επιμελητήριο προσπαθούμε να στηρίξουμε εκδηλώσεις οι οποίες έχουν να κάνουν με εναλλακτικό τουρισμό και οι οποίες, περνώντας από νησιά, τονώνουν και λίγο την οικονομία των νησιών. Βέβαια, φέτος είναι λίγο περίεργη χρονιά λόγω των καταστάσεων οι οποίες είναι σε Ισραήλ και Ιράν με τον πόλεμο αυτό. Ελπίζουμε να είναι μεγάλες, περισσότερες οι συμμετοχές την τελευταία στιγμή και να πάνε όλα καλά. Ελπίζουμε σε αγώνες και δράσεις οι οποίες είναι καλές για την οικονομία μας. Ευχαριστώ. Με εκπρόσωπο τον γραμματέα μας και μέλος του ΔΣ του Επιμελητηρίου, αυτός ο σελιδοδείκτης μοιράστηκε και πληροφορήθηκαν για τον αγώνα στο Ντίζελντορφ. Έτσι γίνεται κάθε χρόνο και τους ευχαριστούμε. Ωραία. Δεν τελειώνουμε εδώ όμως. Είπαν ότι είχαν να πούν οι κύριοι που είναι στο πάνελ. Τώρα θα καλέσω τον ταμεία του Εθνικού Συλλόγου του Εθνικού της Θάλασσας της Ρόδου, τον κύριο Ηλία Καράμπη, για να μας μεταφέρει την εικόνα του αγώνα με ημερομηνίες και κάποιες τέτοιες λεπτομέρειες. Εδώ θα έρθει εδώ. Ο Ηλίας ο Καράμπης είναι τα τελευταία χρόνια ο υπεύθυνος της Οργανωτικής Επιτροπής του
Ρόδος Cup. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σας εδώ, αγαπητοί κ. Λοφημένη, εκπρόσωποι των μέσων μαζικής ενημέρωσης. Από την Οργανωτική Επιτροπή, λοιπόν, θα σας κάνω την παρουσίαση του αγώνα, τόσο στο αγωνιστικό κομμάτι, όσο και στο πολιτιστικό. Στο αγωνιστικό είναι ο κ. Γιάννης Κλείδωνας που συνήθως το παρουσιάζει, αλλά λόγω ανελημμένων υποχρεώσεων δεν θα μπορεί σήμερα. Βέβαια, μέσα σε αυτές τις πολιτικο-κοινωνικές συγκυρίες, εμείς θα διοργανώσουμε ένα άριστο Ρόδος Cup, που δείχνει ότι οι συμμετοχές δεν θα είναι πάρα πολλές, αλλά πιστεύω θα αυξηθούν. Η ποιότητα όμως θα είναι υψηλή, όπως κάθε χρόνο και όπως αρμόζει σε αυτόν τον αγώνα που διοργανώνει ο σύλλογος μας. Την Κυριακή, λοιπόν, 6 Εβδόμου, θα είναι οι εγγραφές των σκαφών στην ΚΟ, στην Μαρίνα ΚΟ και οι καταμετρήσεις. Το βράδυ θα γίνει μια εκδήλωση εκεί, χορηγία της Μαρίνας ΚΟ, μουσικοχορευτικά συγκροτήματα και μπουφές, και εκεί θα τιμήσουμε τους χορηγούς από την ΚΟ, που είναι η έπαρχος ΚΟ, ο δήμαρχος ΚΟ, η διοίκηση της Μαρίνας ΚΟ με τον διευθυντή της και η Άρχον Γιώτιν, ο χορηγός μας από την ΚΟ. Στη συνέχεια, την Δευτέρα το πρωί, ο πρώτος αγώνας είναι το πρώτο μπράτσο που λέμε, ΚΟ Κάλυμνο, συνολικά 18 ναυτικά μίλια, μια εξαιρετική θαλάσσια διαδρομή με εναλλαγή στον καιρό. Στην Κάλυμνο θα μας υποδεχτούν οι τοπικές αρχές με ένα καλωσόρισμα, με παραδοσιακά προϊόντα που να προσφέρονται στους νηστιοπλοίους. Το βράδυ, το απόγευμα 8 η ώρα, έχουμε μια συνέντευξη τύπου στο επαρχείο Καλύμνου από τον έπαρχο εκεί της Καλύμνου, τον κύριο Μουσελή, όπου θα τιμήσουμε και τους χορηγούς από την Κάλυμνο, τον έπαρχο δηλαδή Καλύμνου, τον δήμαρχο Καλύμνου, τον εκπρόσωπο του επιμελητηρίου από την Κάλυμνο και τις δύο εταιρείες εκεί, το Ψαρμπάς, που είναι εταιρεία Γιώτιν και με εμπόριο πετρελαιοειδών, και την εταιρεία Καλύμνα που δραστηριοποιείται στο Γιώτιν. Την επόμενη μέρα το πρωί είναι η έναρξη του δεύτερου αγώνα από την Κάλυμνο στην Ίσυρο, στους Πάλους, 33 ναυτικά μίλια, με όλες τις πλεύσεις θα συναντήσουμε πιθανόν, Όρτσα, πλαγιοδρομία και Πρίμα. Θα καταφτάσουμε το απόγευμα στο γραφικό λιμανάκι στους Πάλους, όπου και εκεί οι τοπικές αρχές θα μας υποδεχτούν παραδοσιακά προϊόντα και κεράσματα. Την επόμενη μέρα, την Τετάρτη, είναι η μέρα ξεκούρασης, προαιρετικές εκδρομές στο Ηφαίστειο, στην Παναγία της Πηλιανή, στην παραλία του Σκοκλάκου και Χιτσέρι, ο Γιάννης είναι από εκεί. Και το βράδυ θα είναι τελετή απονομών των δύο ιστιοδρομιών και μουσικοχορευτική βραδιά, χορηγία από το Δήμο Νησίρου, και θα τιμήσουμε και εκεί τους ανθρώπους του Δήμου Νησίρου για την όλη προσπάθεια. Την επόμενη μέρα, την Πέμπτη, θα είναι η διαδρομή Νήσυρος Χάλκι, και εκεί περίπου 33 ναυτικά μίλια. Θα φτάσουμε το απόγευμα στο γραφικό λιμανάκι της Χάλκης. Θα μας υποδεχτεί και ο Δήμαρχος, και το βράδυ θα έχουμε και εκεί απονομές της διαδρομής και μια εκδήλωση από το Δήμο Χάλκης. Την επόμενη μέρα το πρωί θα φύγουμε από τη Χάλκη για να έρθουμε στη Ρόδο, περίπου 30 ναυτικά μίλια. Θα ελιμενιστούμε στη Μαρίνα εδώ Ρόδου. Ο κ. Χαρίσης, η φιλοξενία του είναι σταθερή αξία κάθε χρόνο. Το βράδυ θα έχουμε μια, θα έλεγα, υπέροχη βραδιά, μουσική και φαγητό, και στις απονομές των νικητών του αγώνα της Χάλκης και των overall. Επίσης θα τιμήσουμε τον συνδιοργανωτή μας, την Περιφέρεια Ανατολικού Αιγαίου και τον Περιφερειάρχη Γιώργο Χατζημάρκο, τον Δήμαρχο Ρόδου, κύριο Κολιάδη, το επιμελητήριο του Δικανής Οδήματος Ρόδου, θα έρθει ο κύριος Πάπου, ο εκπρόσωπός του, και την εταιρεία Pantenium, την εταιρεία Τσουκαλάς Wine, την εταιρεία Κώστα Κλάσικα,
Κωνσταντίνια, συγγνώμη, και η Τερέσα Λαχούρης White, που είναι και μέλη μας στο Σύλλογο. Τέλος, θα κλείσουμε τη γιορτή με μια υπόσχεση για ένα καλύτερο ροδοσκάουτ. Σηκώστε το έλατε. Ευχαριστώ. Τι είναι αυτό, κύριε Διγέ? Κύριε Ιωσήσε. Προγέστε, δεν θα διάβασες. Μια χαρά δεν. 114 ναυτικά μίλια, περίπου, είπε ο κ. Χαράμπης, αν μετρήσει κανείς, 18, 33, 30, αυτά μετρούσα. 114 ναυτικά μίλια που θα αφήσουν πάλι πολλές και όμορφες θαλασσινές στιγμές για τους θαλασσοπόρους που θα πάρουν μέρος στον αγώνα. Σας ευχαριστώ. Συγγνώμη, λάθος. Ερωτήσεις. Κύριε Πρόεδρε, σε ένα πολύ όμορφο προγραμματάκι που μας δώσατε, κάπου υπάρχει η διαδρομή της Αιτζία Ρεγκάτα να καταλήγει στη Μυτιλήνη. Η ερώτηση μου είναι η εξής. Υπάρχει η δυνατότητα ο ΑΣΙΑΘ στην οργάνωση που κάνει για τους ιστιοπλοϊκούς αγώνες στα Δωδεκάνησα και στα νησιά γενικότερα, να ανέβει προς τα πάνω γεωγραφικά, δηλαδή να πάμε ακόμα πιο μακριά? Τα τελευταία, σε διαδρομή της Gia Regatta, δηλαδή τα 24 τελευταία χρόνια, η ρεγκάτα πραγματοποιείται στο βόρειο, το κεντρικό και το νότιο Αιγαίο. Δηλαδή καλύπτουμε το στόχο του Υπουργείου να κινούμεθα με αγώνες στο Ανατολικό Αιγαίο. Έτσι λοιπόν, κάθε 3 χρόνια είναι στη Ρόδο ο τερματισμός και η περιοχή που γίνονται οι αγώνες. Τώρα είναι στο κεντρικό Αιγαίο και μετά είναι στο βόρειο Αιγαίο. Έχουμε φτάσει πάνω Σαμοθράκη, όλα τα βόρεια εκεί πέρα και δεν θέλουμε, γιατί είμαστε και μέλος της Οργανωτικής Επιτροπής και όχι μόνο, είμαστε και αυτοί που εκτελούμε την Aegea Regatta αγωνιστικά. Δηλαδή οι δύο κριτές, οι διεθνείς κριτές, οι οποίοι είναι μέλη και της Ανώτατης Επιτροπής Ενστάσεων και Εφέσεων στην Ομοσπονδία μας, είναι αυτοί που μαζί με την υπόλοιπη ομάδα, τα υπόλοιπα μέλη του αγώνα, συμμετέχουν για να μπορέσει να πραγματοποιηθεί η Aegea Regatta. Πιο μακριά από αυτά δεν υπάρχουν και έτσι καλύπτουμε όλο το Ανατολικό Αιγαίο. Είναι αυτό που μας ενδιαφέρει. Που ενδιαφέρει πολιτικά και αγωνιστικά βέβαια εμάς και δεν θέλουμε να παρεκτραπούμε, δεν θέλουμε να μπούμε στο κεντρικό Αιγαίο, διότι γίνονται κάποιοι άλλοι αγώνες και οπωσδήποτε κάποιες συμμετοχές θα έρθουν στην Aegea Regatta ή αντίστροφα και θα δημιουργηθούν διάφορα θέματα. Εμείς είμαστε Ανατολικό Αιγαίο από βορρά μέχρι νότο. Ευχαριστώ πολύ. Καράσινος. Άλλη ερώτηση. Κύριε Στούπη, κύριε Κουμέντο. Κύριε Πρόεδρε, μας δώσατε το εξηγήσετε από την θα ανέβετε Κάλυμπρο, θα κατεβείτε Νήσυρο και Χάλκι και Ρόδο. Συνήθως βλέπουμε ότι πιάνετε και την Τήλο, πιάνετε και τη Σύμη κάποιες στιγμές, Πανορμίτη. Τι είναι αυτό που αλλάζει κάθε χρόνο και αλλάζετε τη διαδρομή και δεν υπάρχει κανείς αντάρισμένο? Εκτός, όπως ξέρετε, εκτός από τον αγωνιστικό σκοπό που υπάρχει και ο οικονομικός. Δηλαδή, ένας αγώνας Ρόδος Χαπ συντελεί πάρα πολύ στην οικονομία των μικρών νησιών μας. Παίζει ρόλο το που θα διανυκτερεύσουμε, γιατί μια δεύτερη διανυκτέρευση κάνουμε ή στην Νήσυρο ή στην Τήλο. Φέτος είναι η σειρά της Νησύρου, του χρόνου θα είναι η Τήλος. Φέτος μπήκε καινούριο νησί, η Χάλκη, του χρόνου μπορεί να είναι η Σύμη. Προσπαθούμε να κινηθούμε σε όλα στα νησιά που είναι δυνατόν αγωνιστικά να πάμε και να υπάρχει μια εναλλαγή.
Ήθελα να κάνω ένα συμπλήρωμα σε αυτά, Ναι. στην ερώτησή μου, και θέλω να μου εξηγήσετε κάτι γιατί δεν το γνωρίζω. Είναι κάποια συγκεκριμένα ναυτικά μίλια τα οποία πρέπει να μπουν στη διαδικασία για να ολοκληρωθεί η ρεγκάτα, είναι ανοιχτά τα ναυτικά μίλια και κάτι άλλο. Το μοναδικό νησί που θεωρώ ότι είναι απομονωμένο και δεν τυχαίνει τέτοιες εκδηλώσεις και θα έπρεπε κάποια στιγμή είναι η Αστυπάλαια. Υπάρχει το ενδεχόμενο να δούμε κάποια στιγμή στο μέλλον την Αστυπάλαια να μπαίνει στο πρόγραμμα ή να ξεκινήσει από εκεί ή να περάσει και από την Αστυπάλαια. Αυτοί οι αγώνες της ανοιχτής θαλάσσης, όπως σας είπα, έχουν δύο στόχους, τρεις στόχους μάλλον. Ο ένας είναι ο οικονομικός, ο δεύτερος είναι ο αγωνιστικός και ο τρίτος είναι ο πολιτικός χαρακτήρας του αγώνα. Αυτό μπορεί να επιτευχθεί, οι στόχοι αυτοί μπορούν να επιτευχθούν με επιτυχία όταν συμμετέχει και το Υπουργείο. Το Υπουργείο λοιπόν φροντίζει να κινεί τον αγώνα σε όλα τα δωδεκάνα, σαν την Αιτζία Ρεγκάτα εννοώ, σε όλα τα νησιά του Αιγαίου, με στόχο να μπορεί να αναδείξει και κάποια έργα τα οποία κάνει. Έτσι λοιπόν η ρεγκάτα, σε κάθε ρεγκάτα γίνεται και ένα έργο σοβαρό από το κράτος. Και το Υπουργείο Ναυτιλίας, συγκεκριμένα η Γενική Γραμματεία, θα πρέπει να το αναδείξει. Με ποιο σκεπτικό? Με το σκεπτικό του ότι πηγαίνοντας μία ρεγκάτα των 50, 60, 70 σκαφών καταγράφει τα προβλήματα τα οποία υπάρχουν. Και έτσι λοιπόν οι υποδομές, αυτές οι ναυτιλιακές, οι ναυτικές υποδομές βελτιώνονται πάντα από την Αιτζία Ρεγκάτα. Η Αιτζία Ρεγκάτα κάνει μεγαλύτερα μπράτσα, δηλαδή κάνει μεγαλύτερες διαδρομές, που το Rhodes Cup δεν μπορεί, διότι πρέπει να γίνει σε συγκεκριμένες ημέρες, έτσι ώστε δηλαδή να ξεκινήσει Δευτέρα, να έρθουν Παρασκευή, να γίνουν οι απονομές το βράδυ και να παραδώσουν τα σκάφη αυτοί που έχουν νοικιάσει. Άρα δεν είμαστε πολύ ευέλικτοι για να πάμε στην Αστυπάλαια. Έχουμε κινήσει αρκετές φορές από την Αστυπάλαια με την Αιτζία Ρεγκάτα. Έχουν γίνει και πολύ δυνατές εκδηλώσεις εκεί. Και μάλιστα θα θυμηθώ τις τελευταίες που γίνανε από τον Σοφέλη Παυλίδη, που επιδίωκε εκείνος να αναδείξουν τα νησιά μέσω της δραστηριότητας. Πιστεύω ότι δεν μας έχουν μείνει πολλά πράγματα, τα λιμάνια μας έχουν μείνει και πρέπει τη θάλασσα, τα λιμάνια και τα σκάφη να τα βοηθήσουμε και να τα αναδείξουμε. Έτσι λοιπόν το Υπουργείο ποντάρει πάρα πολύ σε αυτούς τους αγώνες. Εκτός του ότι, όπως ξέρετε, στο Ανατολικό Αιγαίο κυματίζουν αυτές τις σημαίες των αγώνων αυτών που μας ενδιαφέρει άμεσα όλους, τους πολιτικούς και εμάς τους ίδιους, έτσι ώστε να είναι πάντα γαλανό το Αιγαίο. Υπάρχει περίπτωση σε αυτούς τους αγώνες να έχουμε κάποια παρενόχληση από τους γείτονές μας? Δηλαδή το λιμενικό κάποια στιγμή να σας ακολουθεί για λόγους υποστηρικτικούς, διότι έχουμε δει το τελευταίο χρονικό διάστημα, δυστυχώς, ότι υπάρχουν κάποιες παρενοχλήσεις σε πολλά σκάφη που είναι μέσα στα ελληνικά πορικά ύδατα. Υπάρχει περίπτωση δηλαδή να χαλάσει κάτι τέτοιο από μια παρενόχληση από τους γείτονες? Πρώτα απ' όλα, ο λιμενάρχης ΣΚΟ έχει οργανώσει την όλη παρακολούθηση του αγώνα από την Κάλυμνο μέχρι τη Ρόδο. Άλλο σκάφος θα μας συνοδεύσει μέχρι την Κάλυμνο, από την Κάλυμνο άλλο θα μας πάει στην Ίσυρο. Υπάρχει μια επιτήρηση του πολεμικού ναυτικού και του λιμενικού σώματος. Δεν μας παρενοχλεί κανένας, εάν και εφόσον τηρούμε τους κανόνες. Τα σκάφη τα οποία συμμετέχουν στον αγώνα ή ταξιδεύουν στην περιοχή, όπου όπως ξέρετε τα σύνορα
είναι έτσι λίγο βακραβαδωτά να το πω, και μπαίνεις και βγαίνεις, οφείλεις να σηκώνεις τη σημαία του κράτους που έχει τη δικαιοδοσία. Όταν μπαίνουμε λοιπόν στα τουρκικά νερά, τα σκάφη τα οποία συμμετέχουν στον αγώνα πρέπει να σηκώσουν τη σημαία. Αν και δεν θα ήταν απαραίτητο, καλό είναι να τη σηκώνουν. Για να μην υπάρχουν τέτοιου είδους θέματα, αλλά ουδέποτε μας παρενόχλησαν. Και βέβαια υπάρχουν αυτοί οι κανόνες της αυλαβούς διέλευσης, όμως η σημαία του κράτους που περνάμε τη θαλάσσια περιοχή, που είναι στην δικαιοδοσία τους, πρέπει να δουν τη σημαία. Έχουν υπάρξει παρενοχλήσεις, τις περισσότερες φορές ήμασταν εμείς το ΠΑΟ. Εμείς δεν είχαμε σηκώσει σημαία, εμείς ήμασταν στα νερά. Τώρα, μετά τα γεγονότα που έγιναν πέρσι στην ΚΟ, όπου κάποιοι δεν σήκωσαν τη σημαία, κάποια τουρκικά σκάφη και τους μάζεψαν, τους πήραν μέσα στο λιμάνι για έλεγχο και ανάκριση, μετά ξεκίνησαν τα αντίπεινα, όπως ξέρετε, με τους γείτονες αυτό συμβαίνει, και έτσι πρέπει να είμαστε προσεκτικοί. Ο καθένας που συμμετέχει στον αγώνα φέρει πλήρη ευθύνη της ασφάλειας του πληρώματος και του σκάφους του και οφείλει να τηρεί τους κανόνες, τόσο τους αγωνιστικούς που είναι γραμμένοι και τους παίρνουν όλοι, όσο και αυτούς τους διακρατικούς, προκειμένου να μην έχουμε θέματα. Ένας διοργανωτής όμιλος δεν μπορεί να εμπλακεί σε τέτοιου είδους διαφορές και δημιουργείται πρόβλημα διακρατικό. Και θα πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί. Δεν υπάρχει και λόγος δηλαδή να δημιουργήσουμε θέμα συμμετέχοντας σε έναν αγώνα. Ευχαριστώ πολύ. Άλλη ερώτηση κύριε Στομπή. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας. Σας ευχαριστούμε για μια ακόμη φορά για την βοήθειά σας στα θέματα προβολής του Συλλόγου και όχι μόνο του πρωταθλήματος, όχι μόνο τους αγώνες και όλων των άλλων εκδηλώσεων που διοργανώνει παράλληλα καθ' όλη τη διάρκεια της χρονιάς. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και πάλι. Θα έχετε ενημέρωση κατά τη διάρκεια του, κατά τη διάρκεια του αγώνα θα έχετε καθημερινή ενημέρωση όπως έχετε κάθε φορά. Και εντάξει, είμαστε στη διάθεσή σας όποτε θελήσετε για ό,τι ζητήσετε. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ και πάλι για την παρουσία σας.